Εγώ ήταν ο παππούς και η γιαγιά. Πολεμήσανε στο Ισπανικό Εμφύλιο Πόλεμο, που ήρθαν στο 39 στην Γαλλία, ήταν πρόσφυγες. Και αφού μεγάλωσα μαζί τους, άκουσα χίλια πράγματα πάνω στο εμφύλιο. Χίλιες ιστορίες, γεγονότα. Και εγώ τότε που το έζησα πάρα πολύ ζωντανό και συναισθηματικά, με ενδιάφερε πάρα πολύ και διάβασα πάρα πολλά πράγματα πάνω στο εμφύλιο. Δηλαδή σε ενδιάφερε προσωπικά. Ενώ εγώ γεννήθηκα εκεί στην Ισπανία, έζησα, σπούδασα σε ένα κολέγιο καλογερών. Θυμάμαι στο μάθημα της ιστορίας, ποτέ δεν έφτασαμε σε αυτό το σημείο του εμφύλιου πόλεμου. Ήταν κάτι κρυφό, δεν τα ξέραμε, ήταν κρυφά δηλαδή. Και κοίτα, έμαθα από όταν μεγάλωσα ότι ένας θείος μου έφαγε φυλακή. Και μέσα στην οικογένεια το έκρυψα, καταλάβες. Για μας, νέοι Ισπανοί, τι σημαίνει το Ισπανικό Εμφύλιο Πόλεμο? Εγώ φοβάμαι ότι είναι κάτι πια ξεπερασμένο, κάτι που δεν το ζούμε πια σαν μνήμη, αλλά είναι ένα ιστορικό γεγονός. Ναι, είναι κάτι που δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Είναι κάτι ξεπερασμένο, κάτι μακρινό μπορούμε να πούμε. Ενώ υπάρχουν ακόμα μερικές φωνές για εθνικιστές που λέγομαι, που τώρα δεν έχουν καμία εξουσία. Είναι κάτι μακρινό, καταλάβεις. Και όμως υπάρχει και σήμερα ένα άνθρωπο που το έζησε. Που πήγε στην Ισπανία να πολεμήσει σαν εθελοντές με τις διεθνές ταρχίες και ζει ακόμα. Μήπως κάτι μπορεί να μας πει, να μας προσφέρει ακόμα αυτόν τον άνθρωπο σαν ζωντανή εμπειρία. Γεννήθηκα στη Χίο σε ένα από τα μαστιχοχώρια. Πέντε χρονών έμεινα ορφανός από πατέρα. 12 χρονών κρύφτηκα σε ένα παπόρι και έφυγα για την Αίγυπτο. Εκεί βέβαια δούλεψα κάμποσα χρόνια. Τι θυμάστε από τα χρόνια που ήσασταν στο Κάιρο? Στο Κάιρο γύρω στα 30. Εγώ είχα γνωριστεί με ορισμένους ανθρώπους ως επιτοπλίστων υπάλληλους και οι οποίοι ήταν αριστεροί με τη σωστή έννοια της λέξης. Δηλαδή είχαμε μια οργάνωση, είχαμε πυρήνες και γινόταν μια δουλειά διαφωτιστική ή ας το πούμε εκπαιδευτική, δηλαδή το να μάθει ο ένας και ο άλλος ότι δεν είναι καταδικασμένος για όλα του τα χρόνια να ζει δούλος ή σκλάβος ή πεινασμένος. Γύρω σε αυτά τα σημεία, σε αυτά τα ζητήματα περιοριζόνταν η προπαγανδιστική δουλειά. Κεντρικός στόχος της όλης δουλειάς ήταν ο φασισμός. Ο φασισμός που απειλούσε τον κόσμο. Και όταν ο Φράγκο έκανε το κίνημα, ήταν μια πρόκληση να αντιμετωπίσουμε τον κίνδυνο του φασισμού, κίνδυνος πια που δεν ήταν μακριά. Ο φασισμός έβαζε στην πράξη τη φιλοσοφία του.
καθημερινώς στο Κάιρο από τις ελληνικές εφημερίδες και μη ελληνικές μαθαίναμε για την εξέλιξη των γεγονότων στην Ισπανία. Κάτι που φλόγιζε τον κόσμο ήταν η Μανδρίτη. Η Μανδρίτη με μια αντίσταση πρωτόφανη. Πολεμούσαν στους δρόμους, ιδιαίτερα στα στενοσόκακα της Μανδρίτης, στους συνοικισμούς, στις γειτονιές. Αν τα κατηφέρνανε τα τάγκς του Φράγκο, που τα ακολουθούσαν και βέβαια στρατιώτες, αν τα κατηφέρναν να μπουν, να διεισδύσουν όπως λένε, σε κανένα σοκάκι, εκεί τους δεχόνταν ο κόσμος ακόμα και με ζεστό νερό από τα παράθυρα. Και αυτή τη δουλειά την κάναν βασικά οι γυναίκες. Αυτές εβράζαν το νερό και το ρίχναν από τα παράθυρα. Αλλά και πέτρες. Το θεώρησα σαν χρέος μου να πάω εκεί και να συμβάλλω με τις ελάχιστες δυνάμεις μου. Δεν είχα γνώσεις ούτε στρατιωτικές, ούτε γνώσεις διεξαγωγής της Επανάστασης. Βέβαια, πληροφορούμουν τακτικά ότι εκεί φτάνουν εθελοντές από όλα τα μέρη του κόσμου. Δεν ήξερα αν υπήρχαν εκεί Έλληνες. Η απόφαση, η ιδέα μάλλον για να γράψω για τους Έλληνες αντιφασίστες εθελοντές στον Ισπανικό Εμφύλιο Πόλεμο μου ήρθε από νωρίς, αλλά προσπάθησα να την πραγματοποιήσω την περίοδο της δικτατορίας, όταν ήμουνα κυνηγημένος, διωγμένος από τη Χούντα μαζί με τη γυναίκα μου στη Γαλλία, στο Παρίσι. Η έρευνά μου στάθηκε πραγματικά δύσκολη, γιατί και τα ξένα βιβλία πολύ λίγα που έχουν γραφτεί για την Ισπανία, πολύ λίγα γράφουν για τους εθελοντές, και οι ελληνικές εφημερίδες και τα έντυπα εκείνη την εποχή του Ισπανικού Εμφύλιου Πόλεμου δεν γράφαν τίποτα, γιατί ήταν η δικτατορία του Μεταξά εδώ, αλλά και οι Έλληνες εθελοντές είχαν σκορπίσει πια σε όλα τα μέρη του κόσμου και δεν μπορούσα να βρω πάρα πολλά στοιχεία γραπτά για αυτούς. Ωστόσο, προσπάθησα και έκανα ό,τι μπορούσα από ζωντανές πηγές, από εθελοντές που γνώρισα όσοι ζούσανε, όπως τους Κύπριους, τον Λαπιθιώτη, τον Οικονομίδη, τον Αϊβατζή που ήταν στη Βουδαπέστη, τον Καμπίτη που ζούσε στον Καναδά, τον Παλέ που ζει στην Αθήνα και μερικούς άλλους ακόμα, και συγκέντρωσα ό,τι μπορούσα. Οι Έλληνες εθελοντές που πήγαν στην Ισπανία πρέπει να άσανται, από τα στοιχεία που έχω και που συγκέντρωσα, πρέπει να άσανται 300 με 400. Εκεί πέρα τους ανεβάζουν όλες οι πηγές. Φυσικά θα ήταν πολύ περισσότεροι αν δεν υπήρχε η δικτατορία του Μεταξά εδώ πέρα, γιατί ήταν έτοιμη, η δικτατορία του Μεταξά έγινε στις 4 Αυγούστου, ήταν έτοιμοι περίπου 2.000 εθελοντές να πάνε από εδώ στην Ισπανία. Δυστυχώς έγινε η δικτατορία και σταματήσανε. Έτσι, ελάχιστοι πήγαν από την Ελλάδα και οι περισσότεροι ήταν Έλληνες της Διασποράς. Πήγαν επίσης από την Αγγλία αρκετοί Κύπριοι. Θα λέγαμε ότι οι Κύπριοι ήταν σε ποσοστό περισσότεροι από όλους τους άλλους εθελοντές στον κόσμο, γιατί ήταν 60 περίπου Έλληνες εθελοντές σε έναν πληθυσμό όσο είναι η Κύπρος. Οι Έλληνες εθελοντές ήταν σε ένα μεγάλο ποσοστό ναυτεργάτες. Θα έλεγα η μισή περίπου ήταν ναυτεργάτες. Οι υπόλοιποι ήταν
εμποροϊπάλληλοι, τεχνίτες και εργάτες σε εργοστάσια κλπ. Ήταν όμως και ορισμένοι διανοούμενοι και φοιτητές, οι οποίοι φύγανε ή από τη Σοβιετική Ένωση ή από το Παρίσι κλπ. Και το Λονδίνο και πήγανε στην Ισπανία. Πολιτικά τώρα, ανήκανε οι περισσότεροι στο ενιαίο τότε βέβαια Κομμουνιστικό Κόμμα. Ήτανε είτε στελέχη, είτε μέλη, είτε οπαδοί του Κομμουνιστικού Κόμματος. Υπήρχαν όμως και άλλοι απλοί δημοκράτες και υπήρχε και μια ομάδα αναρχοτροτσκιστών. Οι Έλληνες οι περισσότεροι συγκεντρωθήκαν στην 15η Διεθνή Ταξιαρχία και ιδιαίτερα στο τάγμα το αμερικάνικο, το Λίνκολν, όλοι οι Έλληνες της Αμερικής, στο τάγμα το βαλκανικό, το Γιώργη Δημητρόφ, αλλά και στο τάγμα Τζάκοβιτς που ήταν εκεί στη 15η Μπριγκάντα, ταξιαρχία, και στο αγγλικό τάγμα. Εκεί ήταν οι περισσότεροι. Εκεί μέσα από την 15η ταξιαρχία βγήκε και ο ελληνικός λόγος. Συγκροτήθηκε μάλλον ο ελληνικός λόγος στα μέσα του 1937. Ο λόγος πήρε το όνομα Ρήγας Φεραίος. Κάποια στιγμή βέβαια ονομάστηκε και Νίκος Ζαχαριάδης. Πάντως το όνομά του και έτσι το ξέρουν, το έχουν καταγράψει σαν Ρήγας Φεραίος. Ο αριθμός των εθελοντών ήταν περίπου 35.000. Ήταν από 53 χώρες του κόσμου, από όλο τον κόσμο δηλαδή σχεδόν. Θα λέγαμε από την Αμερική, από τη Βόρεια Αμερική, από τον Καναδά, από τις περισσότερες μάλλον χώρες της Λατινικής Αμερικής, από την Ασία, ακόμη και από την Ινδία, από όλη την Ευρώπη και την Ευρώπη που κατά κάποιον τρόπο υπήρχαν δημοκρατίες, αστικές δημοκρατίες, αλλά και από την Ευρώπη που ήταν σκλαβωμένη κάτω από την πόρτα του φασισμού. Πήγαν από τη φασιστική Γερμανία, από την Ιταλία, από τα Βαλκάνια που τότε λίγο πολύ είχαν φασισμό όλα, και φυσικά και από τη Σοβιετική Ένωση. Οι εθελοντές στη μεγάλη τους πλειοψηφία ήσαν κομμουνιστές. Οπωσδήποτε όμως δεν ήσαν όλοι κομμουνιστές. Ήσαν και δημοκράτες, ήσαν και τροτσκιστές, αναρχικοί τροτσκιστές κλπ. Φεύγοντας από το Κάιρο Ιούλης του 1937 πήρα μια βίζα από το γαλλικό προξενείο για τη Γαλλία. Η βίζα όμως αυτή δεν σημαίνει ότι σου εξασφάλιζε ταξίδι χωρίς δυσκολίες και ταλαιπωρίες. Τελικά όμως έφτασα στη Μασσαλία. Από τη Μασσαλία όλα τα άλλα ήταν εύκολα. Την όλη υπόθεση την είχαν αναλάβει οι Γάλλοι αντιφασίστες. Οι Γάλλοι μας βάλανε σε ξενοδοχείο, μέναμε μέχρι που να ετοιμαστεί μια ολόκληρη αποστολή για να περάσουμε τα Πυρηναία. Περνώντας τα γαλλικά σύνορα, μετά από τη γαλλική γραμμή δεν υπήρχε πια ζήτημα δυσκολίες, γιατί βρισκόμαστε μέσα σε ισπανικό έδαφος και μας είχαν περιλάβει οι Ισπανιόλοι. Πώς αισθανόσαστε εσείς την πρώτη στιγμή που πατήσατε το ισπανικό έδαφος? Είναι γεγονός ότι ήταν μια κατάσταση πρωτόγνωρη για μένα. Δεν έβλεπα την Επανάσταση βέβαια, ούτε έβλεπα να γίνονται επιχειρήσεις στρατιωτικές πάνω στα Πυρηναία, εκείνη την εποχή, εκείνη τη στιγμή. Όμως ένιωθα ότι βρισκόμουν σε ένα καινούριο κόσμο διαφορετικό από αυτόν που ζούσα στο Κάιρο. Και το προτιμούσατε αυτόν τον κόσμο?
οπωσδήποτε ένιωθα πολύ καλύτερα από ό,τι ένιωθα στο Κάιρο, που λίγο πολύ ήταν μια κοινωνία κοσμοπολίτικη μεν, αλλά συντηρητική. Εκεί όλα ήταν διαφορετικά. Ή τουλάχιστον εγώ τα έβλεπα διαφορετικά. Πώς σας υποδέχτηκαν οι ντόπιοι, οι Ισπανοί? Όταν φτάσαμε στη Βαρκελόνη, είναι γεγονός ότι όλος ο κόσμος δεν ήξερε ότι αυτοί που είναι πάνω στα αυτοκίνητα ήταν εθελοντές. Αλλά το ξέραν αρκετοί. Αυτοί μας χαιρετούσαν αντιφασιστικά, που ήταν ο καθιερωμένος χαιρετισμός σε διεθνή κλίμακα, με σφιγμένη τη γροθιά. Από την Βαρκελόνη πήγαμε στην κεντρική Ισπανία, στο Αλμπασέτ. Εκεί ήταν η βάση των διεθνών ταξιαρχιών. 7-8 μέρες είχαμε ένα όπλο, κάποιος που ήξερε περισσότερα μας εμάθαινε πώς να το λύσουμε, πώς να το δέσουμε, και ρίξαμε και κανένα 2 σφαίρες για σκοποβολή. Μέσα σε 8-10 μέρες φύγαμε για το μέτωπο. Εκεί βέβαια μάθαμε να πολεμάμε και να χειριζόμεθα το όπλο και όλα εκείνα τα συνεπακόλουθα του πολέμου. Όταν έφτασα εγώ, ήδη είχαν φορμαριστεί ορισμένες ταξιαρχίες. Οι Έλληνες ήταν συγκεντρωμένοι, οι ελάχιστοι ήταν συγκεντρωμένοι στο τάγμα του Δημητρόφ. Ουσιαστικά ο λόγος των Ελλήνων, που εκείνη την εποχή είχε το όνομα Νίκος Ζαχαριάδης, ευρισκόνταν σε αναδιοργάνωση και ξεκούραση έπειτα από μια σοβαρή πολεμική επιχείρηση που είχε πάρει μέρος. Η μάχη του Μπελτζή. Ο λόγος ο ελληνικός έπρεπε να καταλάβει ένα ύψωμα που δεν ήταν βέβαια πολύ σπουδαίο, αλλά βρισκόνταν, πρώτα απ' όλα ήταν γυμνό. Δεν είχε δέντρα, δεν είχε θάμνους, δεν είχε τίποτα. Και υπό αυτές τις συνθήκες, αυτοί που κάναν την επίθεση ήταν εύκολη λία αυτονών που το υπερασπίζαν το ύψωμα. Έτσι είχε σαν συνέπεια η επίθεση που έκανε ο ελληνικός λόγος να αποδεκατιστεί. Εκεί σκοτώθηκε ο Κατσικιώτης και ο Πέρος. Τι σημαίνει να πεθαίνει κανείς για μια άλλη πατρίδα? Σημαίνουν πολλά. Αλλά πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι αυτοί ήταν εθελοντές. Γιατί πολλοί κόσμος σκοτώνεται σε άλλες πατρίδες, όχι στην πατρίδα του. Αλλά εκεί τον στέλνουν. Ενώ στην Ισπανία πήγαινε μοναχός του αυτός. Και αυτή είναι, κατά τη γνώμη μου, η διαφορά από τους Έλληνες που στείλανε να σκοτωθούν στην Κορέα με τους Έλληνες που πήγαν εθελοντικά να σκοτωθούν και σκοτωθήκανε στην Ισπανία. Η
Οι Έλληνες νεκροί ήταν περίπου 100. Στο νεκροταφείο της Μαδρίτης υπήρχαν 27 τάφοι Ελλήνων εθελοντών. Όμως μετά την επικράτησή τους οι φραγκιστές τους κατέστρεψαν. Στο Τερουέλ είμαστε εν εφεδρεία για να επέμβουμε σε περίπτωση ανάγκης. Αυτή η ανάγκη δεν παρουσιάστηκε. Κατόπιν στη μάχη της Μορέλιας. Η μάχη της Μορέλιας ήταν αποφασιστική γιατί έσπασε το μέτωπο ο Φράγκος και κατέβηκε στη Μεσόγειο και έκοψε τη δημοκρατική Ισπανία στα δύο. Η μάχη της Μορέλιας ήταν δύσκολη μάχη. Δύσκολη μάχη από την πλευρά ότι ο Φράγκο διέθεσε πάρα πολλές δυνάμεις για να πετύχει ακριβώς αυτό το αποτέλεσμα, να φτάσει στη Μεσόγειο και να μας κόψει στα δύο. Ενώ η δημοκρατία δεν είχε αρκετές δυνάμεις να τον αντιμετωπίσει. Και εκεί μπορούμε να πούμε πως έγινε καταστροφή. Πολιτικά για τη δημοκρατική Ισπανία ο πόλεμος χάθηκε στη συνάντηση του Μονάχου. Στρατιωτικά όμως πότε χάθηκε? Ο πόλεμος στρατιωτικά χάθηκε από τη στιγμή που οι δημοκρατίες της Δύσης, η Γαλλία και η Αγγλία, αποφασίσαν να πούνε ότι εμείς δεν επεμβαίνουμε. Από τη στιγμή που αρχίσαν και φορμάρανε την περίφημη Επιτροπή Μη Επέμβασης, που πρακτικά η Επιτροπή αυτή είχε στα χέρια της ναυτικές μονάδες της Γερμανίας, της Ιταλίας, της Γαλλίας και της Αγγλίας. Αυτές οι μονάδες είχαν σαν σκοπό να εμποδίζουν οποιοδήποτε καράβι επήγαινε σε ισπανικό δημοκρατικό λιμάνι, είτε για τρόφιμα, να δώσει τρόφιμα, είτε πολεμοφόδια. Από τη στιγμή εκείνη που από το ένα μέρος, δηλαδή από την πλευρά της δημοκρατίας, ήταν αδύνατη να προμηθευτεί, παρόλο που είχε λεφτά, είχε χρυσό, να προμηθευτεί τα αναγκαία για την αντιμετώπιση του Φράγκου, από εκείνη τη στιγμή και στρατιωτικά πια είχε κριθεί ο πόλεμος. Κύριε Παλέ, γνωρίσατε την Πασιονάρια? Την είδατε? Την είδα. Όταν λέμε την είδα σε ένα κινηματόγραφο που μιλούσε όταν εμάς μας είχαν αποσύρει από το μέτωπο. Ήταν Οκτώβριο του 1938. Η Πασιονάρια βέβαια μου ήταν γνωστή, χωρίς να την έχω δει προσωπικά. Ήταν γνωστή από τον, μπορούμε να πούμε, αποφασιστικό ρόλο που έπαιξε στην άμυνα της Μαδρίτης. Ξεσήκωσε κόσμο και κοσμάκι, γυναίκες και άντρες και παιδιά. Όλα αυτά τα πράγματα τα ήξερα για την Πασιονάρια ακόμα προτού φτάσω στην Ισπανία. Την ήξερα ακόμα από κάτι ποίηματά της που είχα διαβάσει. Όχι πολλά, 2-3 είχαν δημοσιεύσει οι εφημερίδες της Αλεξάνδρειας. Από κάτι φωτογραφίες που είχα δει. Μου είχε δημιουργηθεί εντύπωση ότι μια τέτοια γυναίκα, ένας τέτοιος άνθρωπος, με τέτοιο δυναμισμό, δεν μπορεί παρά πρέπει να είναι, τέλος πάντων, σωματικά επιβλητική.
Και όμως όταν την είδα πάνω εκεί στη σκηνή, μπορώ να πω ότι για μια στιγμή απογοητεύτηκα από την εμφάνισή της, γιατί ήταν πολύ μαζεμένη, γυναικούλα σχεδόν, που δεν μπορούσε να πιστέψεις ότι αυτή η μικροκαμωμένη, μικροσκοπική ύπαρξη διαθέτει τέτοιο δυναμισμό και τέτοια φλόγα. Αλλά άρχισε και μιλούσε. Ισπανικά ήξερα τότε. Αλλά και να μην τα ήξερα, το ίδιο έκανε. Εγώ όμως δεν με διέφερε τόσο το τι έλεγε εκείνη τη στιγμή. Εγώ πια ήμουν σχεδόν αποβλακωμένος, προσιλωμένος και καταγοητευμένος από τη φωνή της. Δεν είναι μια συνηθισμένη φωνή αυτή. Δεν μπορώ να περιγράψω τι ήταν αυτή η φωνή. Πάντως ήταν κάτι που άγγιζε τη ψυχή των ανθρώπων που την ακούανε. Η φήμη που είχε η Πασιονάρια, όχι σαν ρήτορας, αλλά σαν αγωνίστρια και επαναστάτρια, τη δικαιολογούσε απόλυτα. Δηλαδή η φήμη της δεν ήταν φτιαχτή, δεν ήταν τεχνητή η φήμη της. Της άξιζε πραγματικά. Εκτός ότι ήταν μια ηρωίδα, είχε ικανότητες. Λέω είχε γιατί τώρα πια είναι πολύ γριά και σχεδόν δεν παίρνει μέρος. Έκλαιγα, αλλά εντρεπόμουνα. Εντρεπόμουν εγώ, στρατιώτης, ξέρω εγώ, εθελοντής, να κάθομαι να κλαίω, δεν ήταν πρέπον. Αλλά και δίπλα μου έβλεπα τους άλλους και κλαίγανε και έτσι ησύχασα και τέλος πάντων εξέσπασα χωρίς ντροπή. Αυτή ήταν η γνωριμία μου με την Πασιονάρια. Βέβαια άρθρα της στον τύπο, εισηγήσεις της στις Ολομέλειες του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ισπανίας δεν διάβαζα. Αλλά άλλο να διαβάζεις τα άρθρα της και άλλο να την ακούσεις. Они покидают эту страну, храбрейшие и непобежденные, чтобы куда ни забросила судьба, продолжать дальше борьбу с фашизмом. Счеты с ним не кончены, они только еще начинаются. В Испании сказали, что на их уход ответом будет уход итало-германских войск. Обещание не было выполнено. Муссолини солгал. В Испании было 25 тысяч интернациональных бойцов. 5 тысяч бойцов осталось в могилах. Пролитая кровь глубоко ушла в землю, стала частью испанской земли. И потому испанский народ никогда не забудет подвиг любви и солидарности, подвиг, который... Όταν ο Φράγκο κατέβηκε στη Μεσόγειο, εμείς βρισκόμαστε γύρω από τη Βαλένσια και περιμέναμε μία διεθνή επιτροπή ανωτέρων αξιωματικών που θα πιστοποιούσε ότι αποσύρθησαν οι διεθνείς από το μέτωπο. Έπρεπε όμως, σύμφωνα με την απόφαση, να στείλει η Αγγλία παπόρια και να μας πάρει από την Ισπανία
και να μας πάει δεν ξέρω πού. Τελικά, ενώ άδικα περιμέναμε τα βαπόρια της Αγγλίας και δεν ερχόνταν να μας πάρουν, μια νύχτα μπήκαμε σε βαπόρια ισπανικά και μεταφερθήκαμε στη Βαρκελώνα. Από τη Βαρκελώνα πήγαμε στα γαλλοϊσπανικά σύνορα και μέναμε μέσα σε ένα φρούριο, το Φιγέρας. Και περιμέναμε πότε θα ανοίξουν τα σύνορα, τα γαλλοϊσπανικά, για να φύγουμε. Εμείς δίναμε μάχες οπισθοφυλακής, υποχωρούσαμε με κατεύθυνση τα γαλλοϊσπανικά σύνορα. Δεν μπορώ να πω ότι δίναμε μάχες πεισματικές, γιατί δεν είχαμε και τις δυνάμεις. Αυτές όμως οι λίγες δυνάμεις που είχαμε πολεμούσαν, μαχόντανε για την καθυστέρηση της προέλασης του Φράγκο. Γιατί είχαμε υπόψη μας τις χιλιάδες τα γυναικόπαιδα που ήταν εκεί συγκεντρωμένοι. Και εάν εμείς μας συντρίβανε ή φεύγαμε, η τύχη αυτών των ανθρώπων άλλη θα ήταν από εκείνη που πραγματικά έγινε. Δηλαδή, αν εμείς δεν μπορούσαμε να καθυστερήσουμε όσο καθυστερήσαμε την προέλαση των στρατευμάτων του Φράγκο, οπωσδήποτε η σφαγή ήταν αναπόφευκτη. Γιατί εκεί δεν ήταν μονάχα Ισπανοί που πολεμούσαν στις γραμμές του Φράγκο. Ήταν πρώτα απ' όλα εκείνη η φοβερή Μαροκινή. Αυτή η δύναμη δεν ήταν πολυάρεθμη, αλλά ήταν μαχητικότατη. Οι Μαροκινοί εκδικούνταν τους Ισπανούς για όσα χρόνια τους είχαν σκλάβους στο Μαρόκο. Στη Γαλλία γινόταν μεγάλες και αρκετές κινητοποιήσεις που ζητούσαν να ανοίξουν τα σύνορα και να περάσουν οι Ισπανοί δημοκράτες. Αυτή η δουλειά μέρα με την ημέρα φαίνεται πως ανέβαινε. Είχαμε και κάμποσους βουλευτές ακόμα κομμουνιστές μέσα στη Βουλή και φαίνεται για μια στιγμή πιέσανε τόσο πολύ τον Ταλαντιέ, ίσως να σκέφτηκε και το γόητρο της Γαλλίας. Η Γαλλία η δημοκρατική άφησε στα σύνορά της τόσες ψυχές και τις έσφαξε ο Φράγκος, ίσως λέω να το σκεφτήκανε και αποφασίσαν και ανοίξαν τα σύνορα. Όταν άνοιξαν τα σύνορα άρχισαν να περνάνε οι άμαχοι. Αυτή η δουλειά διήρκεσε αρκετές ώρες, γιατί δεν περνούσε ένας-ένας και ήταν και κάτι το όχι συνηθισμένο πράγμα να μπαίνουν μέσα στη Γαλλία ομαδικά ξένοι και μάλιστα τέτοιοι ξένοι, χωρίς διαβατήρια, χωρίς φραγίδες αλλά μπήκανε. Έπειτα περάσανε τα νοσοκομεία, όσοι ήταν στα νοσοκομεία. Τότε μας δόθηκε διαταγή να συγκεντρωνόμαστε, βέβαια με τάξη. Δεν υπήρχε και λόγος να γίνονται αταξίες, δηλαδή δεν υπήρχε πανικός. Να συγκεντρωνόμαστε σε ένα ορισμένο σημείο που από εκεί θα περνούσαμε μέσα στη Γαλλία.
Έτσι και έγινε, μόλις συγκεντρωθήκαμε ένας αλφα αριθμός, περνούσαμε τα ισπανικά σύνορα. Σε 2 μέτρα ή 1,5 μέτρο από τα ισπανικά σύνορα βρισκόνταν ο Γάλλος κομμουνιστής Αντρέ Μαρτίν, Γάλλος βουλευτής. Μας χαιρετούσε αντιφασιστικά. Απαντούσαμε στο χαιρετισμό, αφήναμε το όπλο κάπου μέσα στο γαλλικό έδαφος και από εκεί και πέρα, μέσα σε ένα διάδρομο που τον αποτελούσαν γαλλικός στρατός και Γάλλια χωροφύλακες, μας οδηγήσανε σε ένα στρατόπεδο που είχαν ετοιμάσει στο Σαν Σιπριέν, στο Περπινιάν. Πώς αισθανθήκατε τη στιγμή που παραδώσατε το όπλο? Ήταν μια στιγμή που δεν μπορεί να περιγραφτεί. Μονάχα αυτός που την ένιωσε το καταλαβαίνει. Αλλά το να μεταδώσω εγώ το τι σκεφτόμουν, το τι αισθανόμουν τη στιγμή που παρέδινα το όπλο, δεν είναι εύκολο. Βέβαια ήμουνα βέβαιος ότι δεν ήμουνα ηττημένος. Ότι δεν ηττηθήκαμε. Αυτό το νιώθα. Δεν ηττηθήκαμε γιατί εμείς είμαστε οι δειλοί, οι ανάξιοι. Αλλά ηττηθήκαμε γιατί απέναντί μας είχαμε υπέρτερες και υπέρτατες δυνάμεις. Κάτι που μπορούσε να συμβεί σε οποιοδήποτε στρατό. Όταν από το ένα μέρος είναι 100 κανόνια και από το άλλο είναι 10, δεν μπορεί παρά τα 100 κανόνια να συντρίψουν αυτούς που έχουν ταλέντα. Αυτό συνέβη και σε εμάς. Ωστόσο, τη στιγμή που χάνετε το όπλο, ήταν ακριβώς το αντίθετο από εκείνο που ένιωθα τον καιρό που μου δώσαν το όπλο. Γιατί εγώ ήμουν ένας ξένος άνθρωπος και αυτή η χώρα μου εμπιστεύτηκε ένα όπλο στα χέρια μου. Ήταν κάτι που σε ανέβαζε. Σου έδινε, δεν μιλάω για κύρος, μιλάω ψυχολογικά. Ένιωθες ότι είσαι πια κάτι. Δεν είσαι απλώς ένα παιδί που ξεκίνησε από το χωριό του Αυτυχείο. Είσαι πια ένας άνθρωπος που κρατάς ένα όπλο στο χέρι και πολεμάς για να συντρίψεις τις δυνάμεις που ζητάνε να σκλαβώσουν τον κόσμο. Το αντίθετο ακριβώς ένιωθα τη στιγμή που παρέδεα το όπλο στη Γαλλία, στο γαλλικό έδαφος. Αλλά δεν είχα το αίσθημα του ηττημένου. Θυμάμαι κάτι που μου είπε ο παππού. Είναι ακριβώς σε αυτό το σημείο, δηλαδή όταν περάσανε όλοι οι δημοκρατικοί προς την Γαλλία, είναι περίεργο γιατί μπορέσανε και να συναντηθούν ο Σάββας και ο παππούς μου. Γιατί ακριβώς την ίδια εποχή πέρασε με τη μητέρα και με την γιαγιά μου από το ίδιο σημείο. Και θυμάμαι ότι και γι' αυτό ήταν κάτι, τι να σου πω, κάτι που το έζησε με πολύ πίκρα αυτή τη στιγμή. Όχι μόνο να χάσει, αν και δεν ένιωσε νικημένος, αλλά να φύγει, να παραδώσει το όπλο, ακριβώς τα ίδια μου είπε ο παππούς μου. Όταν έφυγα από την Ισπανία και βρισκόμουν μέσα στο στρατόπεδο συγκέντρωσης, στη Γαλλία μέσα,
δεν είχα πια πατρίδα. Δηλαδή δεν μπορούσα να έρθω στην πατρίδα. Ήταν το μεταξικό καθεστώς, το οποίο ήταν σαφώς εχθρικό προς τη δημοκρατία της Ισπανίας. Επομένως σκέψη για να έρθω στην Ελλάδα δεν υπήρχε. Άλλη πατρίδα δεν είχα, άλλη χώρα να με δεχτεί δεν υπήρχε. Η μοναδική πατρίδα πια ήταν η θάλασσα. Και μπήκα σε Παπόρια και δούλεψα σαν ναυτεργάτης. Σε όλα αυτά τα χρόνια έχω σώσει Ισπανούς. Σε έχω κρύψει μέσα σε Παπόρια. Από την Αγγλία έπαιρνα Ισπανούς και τους έβγαζα στη Γαλλία, την κατεχόμενη Γαλλία. Και από την κατεχόμενη Γαλλία πηγαίνανε στην Ισπανία και εντάσσονταν στο Αντάρτικο που επικρατούσε τότε. Με δικές μου προσπάθειες, Έλληνες και Ισπανοί ναυτεργάτες επανδρώναν καΐκια που μεταφέρνανε ανθρώπους από το Οράν του Αλγερίου στην Ισπανία για να ανεφοδιάζουν το Αντάρτικο της Ισπανίας. Και οπουδήποτε και οποιαδήποτε περίπτωση τύχαινε να βρεθώ με Ισπανούς, χωρίς κανένα ενδιασμό τους πλησίαζα και τους μιλούσα, και βέβαια μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα, δηλαδή μέσα σε δευτερόλεπτα ή λεπτά, μεταξύ εμένα και αυτόν δημιουργούνταν μία ατμόσφαιρα εμπιστοσύνης. Τώρα που έχουν περάσει τόσα χρόνια, πώς αισθάνεστε αυτή τη συμμετοχή σας στον πόλεμο της Ισπανίας? Έχετε μετανιώσει για τίποτα? Εγώ δεν έχω μετανιώσει για τίποτα όσα αφορούν ή έχουν σχέση με την επαναστατική μου δράση. Δεν έχω μετανιώσει για τίποτα. Ανεξάρτητα αν αυτή η δράση είχε όχι όλα ευχάριστα, αλλά πολλά δυσάρεστα. Και για τα δυσάρεστα δεν έχετε μετανιώσει? Μα ακριβώς για τα δυσάρεστα δεν έχω μετανιώσει, γιατί ήταν συνεπακόλουθα. Όταν μπαίνεις σε τέτοιο χορό, δεν μπορείς παρά να χορέψεις και κάποιος θα σε πατήσει και θα πονέσεις. Τι σημαίνει να αφιερώνεται τελείως ένας άνθρωπος στην επαναστατική δράση? Τι σημαίνει? Ότι πια εσύ δεν ανήκεις στον εαυτό σου. Ανήκεις στην Επανάσταση. Γιατί εγώ άφησα μια μάνα. Άφησα ένα μικρό αδερφό και άφησα και μια αδερφή. Ας πούμε οικονομικά σε άσκημη κατάσταση. Αυτό δεν είναι κάτι το ευχάριστο. Αλλά αυτό το εξουδετερώνει το άλλο, ότι νιώθεις πια ότι ανήκεις στην οικογένεια της Επανάστασης. Αισθάνεστε ότι και σήμερα ανήκετε στην οικογένεια της Επανάστασης? Οπωσδήποτε, ναι. Μπορεί τα χρόνια μου να είναι τέτοια που να μην μου επιτρέπουν να προσφέρω ό,τι θα επέτρεπα πριν 20 χρόνια. Αλλά οπωσδήποτε είμαι μέσα στην Επανάσταση. Ανεξάρτητα από το βαθμό ή το μέγεθος των υπηρεσιών που μπορώ να προσφέρω στην Επανάσταση. Τι σημαίνει είμαι μέσα στην Επανάσταση? Δεν σημαίνει Επανάσταση, δεν σημαίνει αναγκαστικά ένοπλη εξέγερση. Αυτό που γίνεται καθημερινά, με τις προσπάθειες βέβαια
χιλιάδων και εκατομμυρίων ανθρώπων. Να νιώσει ο κόσμος ότι δεν είναι μοιραίο επειδή γεννήθηκε σκλάβος να πεθάνει σκλάβος, αλλά καθημερινά κερδίζονται χιλιάδες, για να μην πω εκατομμύρια κόσμος σε όλη την υδρόγειο. Αυτή είναι επανάσταση. Άλλο επανάσταση και άλλο ενόπλη εξέγερση. Εγώ είμαι μέσα σε αυτούς. Η Ισπανία με συνόδευε σε όλα αυτά τα χρόνια, μετά που χάθηκε η δημοκρατία, με συνόδευε σε όλη μου τη ζωή. Και όχι μονάχα στη ζωή σαν άνθρωπος, αλλά και σαν επαναστάτης, ιδιαίτερα. Είχε ιδιαίτερη βαρύτητα σε οποιαδήποτε κατάσταση το ότι αυτός πολέμησε στην Ισπανία. Σήμερα θα θέλατε να ζούσατε στην Ισπανία? Θα ήθελα να ζήσω στην Ισπανία αλλά και στην Ελλάδα και στις δυο χώρες. Αλλά δεν γίνονται και τα δυο. Και έτσι ζω στην Ελλάδα. Με μεγάλη μου ευχαρίστηση βέβαια θα μπορούσα να ζήσω και στην Ισπανία χωρίς κανένα πρόβλημα, δηλαδή ο κόσμος ξένος, τέτοια προβλήματα εμένα δεν μου δημιουργούνται, πρώτα απ' όλα γιατί ξέρω τη γλώσσα. Και όταν ξέρεις τη γλώσσα και συνεννοείσαι με ένα λαό, οπωσδήποτε οι δυσκολίες που συναντάς είναι λιγότερες. Δηλαδή κύριε Σάβα, έχετε δύο πατρίδες? Δυο πατρίδες είναι. Είμαι Ισπανός πολίτης. Υπάρχει νόμος της Δημοκρατικής Ισπανίας. Όσοι πολέμησαν στην Ισπανία σε αυτό το διάστημα είναι Ισπανοί πολίτες. Δεν θέλω να αξιοποιήσω αυτή την ιδιότητά μου. Είναι περίεργο. Είναι περίεργο, μου φαίνεται ότι λίγο νωρίς έχουμε βάλει το Ισπανικό εμφύλιο πόλεμο στο σιρτάρι της ιστορίας. Όταν ακούς ένα τέτοιο άνθρωπο που δεν σου λέει ιστορία, σου λέει και την δική του ιστορία, καταλαβαίνεις ότι κάποτε έχει δημιουργηθεί μια κοινωνιολογική αμνησία για αυτά τα γεγονότα, για αυτή την εποχή. Κοίτα, εγώ το βλέπω αλλιώς. Το βλέπω ότι αυτό το εμφύλιο πόλεμο είναι κάτι ξεπερασμένο, καταλάβες. Έχουν περάσει πολλά χρόνια και αυτό που θέλει τώρα η Ισπανία είναι να σε χάσει αυτό το φάντασμα των δύο Ισπανιών. Είναι κάτι που για πολλά χρόνια είχαμε πάθει και πιστεύω ότι έφτασε η ώρα για να το ξεχάσουμε. Άλλο πράγμα δεν ισχύει. Συμφωνώ, αλλά αυτόν τον άνθρωπο το έζησε. Όχι μόνο ο αγώνας και ο διεθνισμός και όλα αυτά, τα έζησε πολύ προσωπικά. Έχει σχέση με τη μνήμη που εμείς, νέοι Ισπανοί, έχουμε για το Ισπανικό εμφύλιο. Δηλαδή ότι κάπου υπάρχει ακόμα μια ανθρωπινή σχέση με αυτό το περίοδο. Υπάρχει, αλλά ξεπερασμένο. Μήπως, αλλά όταν το βλέπω, ακόμα αυτόν τον άνθρωπο, με δημιουργεί ένα σεβασμό. Ένα σεβασμό όχι για την ιστορία, για την ιδεολογία του, αλλά για την δική του εμπειρία, για την δική του πορεία. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Συμφωνώ. Εγώ θα ήθελα να το γνωρίζω αυτόν τον άνθρωπο από κοντά, μήπως μπορεί ακόμα να με δώσει κάτι.
Και σίγουρα θα σου δώσει και θα μου δώσει κάτι διαφορετικό επάνω σε αυτό το περίοδο που μας μιλάει. Κύριε Σαββά. Señor. Buenos días. Buen día. Muy buenas. Muy buenas. Yo soy Patricio. Yo soy Pedro. Sí. Pues queríamos conocer porque hemos visto la vuestra película. Y nos parecía un poco extraño por qué un extranjero ha andado allá a España para combatir. No uno. En concreto usted, puesto que ahora estamos hablando con usted. Ah, sí. ¿Cuáles fueron sus motivos para enrolarse Sí. en las brigadas? Sí. Mira, en aquel tiempo había dos mundos, uno al frente al otro. Muy claros, ¿no? De un lado era el fascismo y en otro lado era el antifascismo.